Η 6η Δεκέμβρη του Αγίου Νικολάου ήταν πάντοτε η μεγαλύτερη γιορτή πριν τα Χριστούγεννα. Μέχρι το 2008, οπότε και όλα άλλαξαν. Άλλαξε η στιγμή, άλλαξαν οι χρόνοι, άλλαξε η ίδια η κοινωνία. Μέχρι τη στιγμή που επαμεινώντας Κορκονέας σήκωσε το όπλο και πυροβόλησε με αποτέλεσμα να πλήξει και να τραυματίσει θανάσιμα τον τότε 15χρονο μαθητή Αλέξανδρο Γρηγορόπουλο. Για 3 οικογένειες, η ζωή και η καθημερινότητά τους από εκείνη την ημέρα άλλαξε για πάντα. Η δικαιοσύνη έχει αποφανθεί. Ο καθομολογίαν δολοφόνος του Αλέξανδρου Γρηγορόπουλου βρίσκεται έγκλειστος στις φυλακές. Κάθε χρόνο κάποιοι επιλέγουν να επαναφέρουν εκείνες τις ημέρες ως την 6η Δεκέμβρη του Αλέξη Γρηγορόπουλου. Με την απόσταση του χρόνου, 12 χρόνια από εκείνη την τραγική ημέρα, 6η Δεκέμβρη σήμερα, ανήμερα του Αγίου Νικολάου, ως ο δημοσιογράφος που ανέδειξε τα πραγματικά γεγονότα και περιστατικά στο πιο τραγικό έκτακτο δελτίο της ελληνικής τηλεόρασης, όπως αποτυπώθηκε στα κοινωνικά δίκτυα, μπορώ να πω με απόλυτη ειλικρίνεια ότι εκείνη η μετάδοση, εκείνο το ρεπορτάζ, εκείνης της 6ης Δεκέμβρη, εκείνο το βράδυ του 2008, μέσα από τον τηλεοπτικό σταθμό του Άλτερ, ήταν η απόλυτη καταγραφή των πραγματικών γεγονότων.